έτοιμος για τη δοκιμασία τη σημερινή. Θα βγει με τη σημαία του Παναθηναϊκού στο Κηφισό. Το κάνουμε γιατί χάσανε στο πόσο με κάνεις. Πώς αισθάνεσαι, Είναι η δοκιμασία του πόσο με κάνεις. Ο Διονύσης θα πρέπει να βγει στο Κηφισό με τη σημαία του Παναθηναϊκού. Λοιπόν, πάτα κάτω. Διονύση, πώς τον βλέπεις? Πάμε. Διονύσης Καστόρας στον Κηφισό με τη σημαία του Παναθηναϊκού επειδή χάσαμε στο πόσο με κάνεις. Προχώρα στον Κηφισό έξω. Έξω προχώρα. Όχι έξω. Στον Νίκο. Κατέβα και κάτω στο διάζωμα και κούνε τη σημαία. Κούνε τη σημαία. Κουκουλώσου να μην σε βλέπουνε. Σήκωσε τη σημαία ψηλά. Και πανηγύρισε. Και στα αυτοκίνητα. Προχώρα πάνω.